Θα κάνω άλλο κλιπ. Αυτό τέλος πάντων που έδωσα σε ένα YouTuber, στον GK Pro Gaming 3, έδωσα όλο τον κόσμο στο φίλε Brian. Τον είχα ζητήσει στην αρχή, θα δείτε. Το Μιετέιρα, bro. Το Μιετέιρα. Έχω το Μιετέιρα. Τι μπορείς να πας για το Μιετέιρα? Άμα πεις. Να με πει ότι εγώ είμαι Τι άμα πω? μπάσκετ τέλος πάντων. Το είχε κάνει reject. Άμα πω, τι άμα πω? Και Φίλε, δεν ξεδείξα grande παιδί. Είναι γεγε. Ρε, το Yin Yang. Μπρο, σε έπιασα. Είμαι ο μπαμπάς σου, δίνω όλο το παίζω. Τσάτα το πω. Τσάτα αξίζει. Οκ. Και μετά όμως Τσάτα το πω. το έκανα reject γιατί νόμιζα ότι θα το έκανα κλιπ. Τελικά δεν το είπε. Καλά ρε, μπορεί να με κάνει κλιπ ρε. Και τέλος πάντων μετά ναι. Τώρα πάμε λίγο πάλι εγώ. Κάνω. Μπα, δεν αξίζει. Ναι. Είμαι μαλάκας παιδιά, sorry άμα κάνω μαλακίες. Εδώ. Είδε. Γιώργος, τι θέλει τώρα ξανά Γιώργος? Los τραλίτος, παραδείσεψε το τίτλο, τι κάνω κάνω αυτό. προσπάθεια για να το δω πλέον. Να κάνω reject. Και πέμπτη. Share. Και Όπα, λοιπόν, κάτσε να δούμε αυτός. εδώ Λοιπόν, πέρα βάζει κύκλο τώρα, έλα, βάζει φρέα. Και ξέρω το δίφυλλο. I know that. Έλα ρε. Το και του πατ. Το για και του πατ. 0-0, οκ. Γιώργο, εσύ. μετά πάλι. Μπρο, τσεκάρετε, είμαστε ένας ο άλλος, μπρο. Τσεκάρετε. Τι θέλει τώρα αυτός? Το έδωνε που το δίνω λαφρύ. Οκ. Τσάτε, είναι όλα αυτά. Είναι όλα. Γιατί με τα φλεξάρει, μπρο. Οπότε μου βάζει όλο το παίζει. Επίσης να πάτε στο κανάλι του να πάτε. Τι? Έλα, σου βάζω το Μιετέιρα, σου βάζω το Μιετέιρα. Έλα ρε, μπρο, δεν γίνεται να μην έχεις τίποτα στο base, ρε, μπρο. Έλα, τουλάχιστον το Μιετέιρα πάρε, μπρο. Τουλάχιστον το Μιετέιρα, take it. Όχι αυτό, τίποτα. Πρέπει να κάνει cancel, είμαι σίγουρος. Σιγά μου δώσει όλο το base, μπρο. Δεν νομίζω ότι θα δώσει όλο το base, οκ. Μεταξύ μας. Καλά, τι καλά. Εδώ πέρα, κάτσε να πω κάτι κιόλας. Εδώ πέρα, επειδή έχω delay όταν βλέπω μερικά live, σε αυτό είχα delay μεταξύ ωραία. μας. Και καλά, τι εγώ καλά. είχα ακούσει εκείνη τη στιγμή που έλεγε δεν θέλω να είναι το μπέσου τέλος πάντων, άδειο θέλω να έχεις κάτι ωραία. Ναι, Πάρε το. ναι, και το πήρα. Μετά το Άμα είναι έκανα όντως. ready. Άμα δεν το κάνει chat. Το έκανα ready. Είναι πολύ W, bro. Μετά σου έκανα και accept. Bro, πώς δεν κάνεις cancel, bro. Σε παρακαλώ. Ναι, και άρχισε να βογκάει. Αφού άρχισε να βογκάει, μετά έπαθε καρδιακό. Μετά το μικρόφωνο έπαθε κάτι, το έκανε μute, δεν ξέρω, και τέλος πάντων, ναι. Αυτό ήταν το κλιπ. Γεια.